Λοιπόν, όλα έτοιμα για το ντέρμπι της αγωνιστικής, για την Evolution. Παιχνίδι στο οποίο θα κριθεί η δεύτερη θέση. Ξεκίνησε, καλό παιχνίδι. Καράβης, η μπάλα θα γυρίσει. Λιμπέ θα πάει προς τα μέσα, θα πετύχει το καλάθι μπροστά στο σκούρα. 2-0. Ξεκινάνε με σκορ οι αλβινιστές. Σκούρας, αστοχίσει. Μπάλα στα χέρια του Μαγκανιάρη. Σταντίνος, Καράβης, Βερόπουλος. Πάρει την προσπάθεια, θα στοχίσει. Επιθετικό rebound. Αμοχατζησπύρου. Σκούρας! Σκούρας time, goal foul. 2-2. Και θα γίνει δικαίωμα και για μία ελεύθερη βολή. Όμως η Κάστα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Η πάσα του Λάπα ήταν μαγική. Έξοδος στην πρώτη. Κι άλλο λάθος, το οποίο δεν το εκμεταλλεύτηκε στο 100% το λεοντάριο. Κατοχή και πάλι για τους αλπινιστές Λιμπέροπουλος. Η μπάλα στην Γουστάλη, το Βελής. Το αγαπημένο του σύγκρον πόντο. Κάρης. Παγιανάκος. Η άμυνα. Πέντε το σκορ. Λάβας. Με τον Μαγκανιάρη να τον καταδιώκει. Θα πάρει το φάουλ, θα μπορούσε να διαπαιδίκει και το καλάθι. Λιμπερόπουλος.
Γιαννάκος. Βοσκάς. Μπάλα στο σίδερο. Θα έρθει ο Σκούρας. Με τον γνωστό και εντυπωσιακό τρόπο και θα πάρει το rebound. Λαγκανάκος. Σκούρας. Σου τριών πόντων από Λάπα. Μέσα, μέσα, ναι. 2-9. Εξαιρετικό ξεκίνημα για τον Λεοντάριο. Πάμε σε ένα time out. Επιστρέψαμε το time out. Λοιπόν, ο Λάπας έχει κερδίσει. Το φάουλ. Θα φτωχίσει στην πρώτη. Λιμπερόπουλος, Βακρινός, Μαγκανιάρης για το πρώτο του, όχι, Σικάρης. 6-14 μετά τον επιθετικό rebound κέρδισε. Μόσικας. Καλή παίχτη κοντά του. Από τα χέρια του Βακρινού η μπάλα εκτός. Λεοντάριο έχει μπει. Αποφασισμένο να επιβάλλει τον ρυθμό του από νωρίς. Λαγιανάκος. Βόσικας. Ο Μουρεβελής θα βουτήξει να πάρει την μπάλα. Δεν θα ολοκληρώσει το κλέψιμο. Γιαννάκος. Βόσικας. Έχει το σύντρο κόντων. Έξι 21. Η μπάλα στον Σικάρη. Όλοι οι πόντοι των αλπινιστών έχουν έρθει εκεί από το χαμόγελο, μέσα στο γραφιστό, στην καρδιά της άμυνας του Λεοντάριου. Εκεί χτυπάνε. Το 21, η διαφορά στους 13. Στο παρκέ με το Μουτεβελή. Θα μείνει στον αέρα, ψάχνει την πάσα. Πλαγιανάκος. Θα αποφύγει τον αντίπαλο του. Θα στοχίσει. Πάρα στα χέρια των παιχτών των αλπινιστών. Μουτεβελή, ένα βηματάκι πίσω για τρεις. Ούτε τώρα. Πλαγιανάκος θέλει μπάουτ. Πάσα εξαιρετική προς τον Λάπα. Πρόλαβαν και γύρισαν.
Παγιαννάκο απέναντι του. Με αμονιδός. Αποφύγει τον Κορονάκη. Καθαρίζουν την υπόθεση αμυντικό rebound. Φιλοξενούμενοι. Λάπας. Κορονάκης. Παγιαννάκος με ταβλό. Από πού το έβαλε και πώς το έβαλε ο Αθεόφοβος πάλι. 9-26. Τρελάνε μας ρε Παγιαννάκο πια. Άι παράτα μας. Σκάλης πλάκα. Η διαφορά στους 17 πόντους. Ένα και 58. Ένα πρώτο δεκάλεπτο. Το οποίο ανήκει 100% σε λιοντάριο. Καράβης. Κωνσταντίνος πέρασε στον πάγκο, Μαγκανιάρης. Διαμονικός είναι μόνος, θα πάρει τον τρίποντο. Κάποιος πρέπει να ευστοχίσει επιτέλους έξω από τη γράμμη των 6.75 για τους αλπινιστές και θα το κάνει ο Νεαμονιδός. 12-26 και Κωνσταντιβέλη στο πάρκο. Νωρίς οι αλλαγές. Λουστάλης. Κωνσταντιβέλης θα προσποιηθεί βήματα. Καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα, να την κρατήσει εντός παρκέ υπό τον έλεγχό του ή κάποιο συμπαίκτη του. Οδεύουμε σιγά σιγά προς τα τελευταία 60 δευτερόλεπτα. Το λιοντάριο ελέγχει το παιχνίδι. Καράβης να κλέψει, ακολουθεί ο Νεαμονικός. Τώρα εδώ η αλήθεια είναι ότι την ήθελα αυτή την μπάσα πίσω από την πλάτη. Την τυφλή. Παγιαννάκος τι τρίποντο έβαλε πριν, απίστευτο. Ο Λεντάριο έχει την τύχη επίσης να διαθέτει έναν πολύ καλό playmaker. Ίσως εδώ με το νούμερο 5 ο Λάπας. Είναι εξαιρετικό στη δημιουργία, στην ταχύτητα, ξέρει να τρέχει το γήπεδο. Βιαστικά, χωρίς λάθη, επιθετικό ριμπάρο τον Καράβη. Ακόμη σε πόδια ποιος, ο Λάπας, ο οποίος σηκώνει το χέρι του υποτικά, το παραδέχεται. Το σκορ 12-26. Μουτεβελής. Άστοχος. Σιχάρης. Μουτεβελής για δύο. Βάζουν ρυθμό και ένταση στο παιχνίδι τους, να συνδέονται με τον καλάθι, να βγάζουν άμυνες, να πηγάνε σε επιθετικά. Διότι, εξαιρετική άμυνα από τους αλπινιστές, θα πάρουν και πάλι την μπάλα στην κατοχή τους. Μουτεβελής. Έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Άστοχος η πρώτη. Για να
Παναθηναϊκός. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Ο Σκούρας στην Σβολές, άστερο στην πρώτη. Έχαρος στην δεύτερη. Ο Καράβης σε μια πολύ όμορφη προσωπική ενέργεια. Το τελείωμα δεν ήταν ανάλογο. Πάρει την μπάλα τα Σκούρα. Θα πάρει και το τρίποντο. Πω, ένα σούτερ. Είναι μεγάλη ευλογία για μια ομάδα να έχει στην διάθεσή της Φώσικα και Βλαγανάκο. Σουτάρουν από παντού. Όποτε και όπως θέλουν. 15-30. Έκαναν αγώνα για να μειώσουν, ανέβασαν την ένταση στο παιχνίδι τους. Δύο πλευρές του γηπέδου, οι αλπινιστές κατέβασαν λίγο τη διαφορά. Ήταν αυτό το ξεκίνημα του δευτέρου δεκαλέπτου όμως και το Λιοντάριο επανέφερε την τάξη για λογαριασμό του. Καράβης αστοχίσει και τη δεύτερη, αλλά θα πάρει το επιθετικό rebound μπροστά από τον κορό. Το 20-30 παραμένει. Έχουμε ένα 5-0 σερί. Τέτοια να πάρει την πότη για τους αλπινιστές. Παγιάννακος. Άστοχος. Διαμονητός. Πάρε την πάσα από τον Καράβη. Ο Βεργόπουλος και πάλι στο Πόσικα. Και από εκεί στα χέρια του Βλαγιανάκου. Φοβερή πάσα στο Σκούρα. Πω. Για να δούμε.
Κάτι Σπύρου. Λαγιανάκος και για τα σκριν κέρδισε το φάουλ από Νέα Μονιτό. Πάντα από ποιον από σκούρα, ο οποίος θα την επαναφέρει σε χέρια παίκτη των αλπινιστών. Δεν θα πετύχουν το καλάθι. Ο Μαγκανιάρης κάνει σαν τρελό στον πάγκο, δεν το πιστεύει. Εδώ βιάστηκαν, ίσως είναι και το πρώτο λάθος του Λάπα, το οποίο δεν θα το πληρώσουν, διότι η μπάλα θα παραμείνει στα χέρια των φιλοξενούμενων που προηγούνται με 8. Όσκα για 3. Θα στοχίσει μια μόνη τόση. Λίμπε, άστοχος. Λάπας, τάκτε πάσα που πήγε να βγάλει σε κάποιο Σπύρου. Ήτανε υπερβολικά φιλόδοξη, όχι αλλά φιλόδοξη. Τι λες, αν μη τι άλλο. Έχει φοβερή ευκαιρία στην πάσα. Πρέπει να του το δώσουμε αυτό. Καράβης. Ο Χατζησπύρου έβαλε τα πόδια του. Κατοχή και πάλι για τους αλπινιστές. 5-29. 22-30. Δεύτερο δεκάλεπτο. Περίπου στα μέσα. Πριν οι δύο ομάδες οδηγηθούν στην ανάπαυλα. Καράβης με το δεξί. 24-30. Η διαφορά στους 6. Ο Γιαννάκος. Έχει κερδίσει το φάουλ και έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Μπάλα στο σίδερο. Έστω από τη δεύτερη. 24-31. Οι αλπινιστές έχουν μειώσει στους 4. (Συσχελίδι) 27-32. Ευστόχησε και στις 2, 4-28. Οι αλπινιστές αργά και σταθερά επιστρέφουν. Λίμπε. Θέλησε να βρει τον Καβαδία. Καράβης.
Φοβερή πάσα του στο νεαγωνικό παρεμβάλλον ήταν αυτό. 29-33. Ύπνος που παίρνει τα παιδιά η άμυνα των αλπινιστών. Δεν το πιστεύουν στον πάγκο. 29-35. Δεν πρέπει να επισηγάζεσαι με το λεγεντάριο ούτε κλάσμα του δευτερολέπτου. Ας το δώσω καρά της. Το πάγκο, το μυαλό στην άμυνα, το μυαλό στο παιχνίδι θα πω εγώ γενικότερα. Κάτι Σπύρου. Ζάλλης. Κάτι Σπύρου για τρεις. Άστοχος. Βίκα στα βάρη την μπάλα. Τον Ταράβη. Περόπουλος. Πάει, θα βάλει τα χέρια του Πλαγιανάκος, κατοχή και πάλι για τους αλπινιστές, 3-18. Καβαδίας. Είναι μονιτός απροσποιητή, πανέμορφη ενέργεια. Πόσο μπάσκετ είχε αυτό το σόλο το οποίο επιχείρησε ο Νεαμονητός. Αυτό ήταν χορευτική φιγούρα. Χόρεψε. Την άμυνα των φιλοξενούμενων. Ο Νεαμονητός και έκανε το 31-35. Καβαδίας. Νεαμονητός. Ο Γιαννάκος για τρεις. Θα στοχίσει το ριμπάουντ από ποιον? Ο Τεφελής. Θα πάει προς το καλάθι. Θα πάρει το φάουλ. Όλα. Αυτό ήταν. Πέρα το παιχνίδι σα ίσα. Πάμε σε time out. Λοιπόν. Μαγιστήριο. Φοβερή άμυνα των αλπινιστών. Λέω το momentum. Είναι υπέρ τους. Ευκαιρία να περάσουν μπροστά. Κάναν λάθος εδώ τώρα. Εδώ τους παρέσυρε ο ενθουσιασμός. Στη συνέχεια κάνουν φάουλ και στο Λάμπα. Χάσαν την ευκαιρία. Εντάξει, είναι πάρα πολύ νωρίς. Ακόμα θα έχουν κι άλλες. Κατέρωθεν αυτό ισχύει. Λάμπας εύστοχος. Πάρα πολύ όμορφη ενέργεια. Δεν θα αφήσει την πάρα στο καλάθι. Λάμπας. Θα αποφύγει Ποντίκα. Θα δει το Βόσικα με το αριστερό. Μια πάσα. 35-39. Παρακολουθούμε εξαιρετικό μπάσκετ για τους δύο πλέον. Μπράβο τους, μπράβο παιδιά. Μπράβο για το θέαμα το οποίο προσφέρεται. Αντάξιο της φήμης που ακολουθεί τις δύο ομάδες.
είπαμε, παρακολουθούμε σπουδαίο παιχνίδι. Είναι ο λόγος που αγαπάμε αυτό το άθλημα. Αυτά τα οποία παρακολουθούμε σε αυτό το δεύτερο δεκάλεπτο. Λάπας. Απίστευτη κίνηση. 38-41. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Τι άλλο θα δούμε απόψε από αυτούς τους δύο. Από αυτές τις δύο σπουδαίες ομάδες. Εκεί θα σας στοχίσει. Λάπας. Θα αποφύγει το Βακρινό. Λαγιανάκος, άντε πιάστο να τώρα εκεί. Θα στοχίσει. Κρουστάρι στο επιθετικό. Καβαθίας και Μητροπελής το κλείνουνε. Θα κάνει βήματα. 3 δευτερόλεπτα. Λιωθώνω. Λαγιανάκος στο Βόσικα. Ένα βηματάκι πίσω για να αποφύγει τον Λιμπερόπουλο. Τέλος ημιχρόνου, 38-41. Συγχαρητήρια και στους δύο για το θέαμα που μας προσφέραν σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Λοιπόν, το δεύτερο ημίχρονο ξεκίνησε. Μητεβελής και κοινάει με τρίποντη βόμβα. 41 όλα μάλιστα. Με τους καλύτερους χιονούς ξεκινάει το παιχνίδι. Φανταστική άμυνα. Για τους αλπινιστές. Τι έχασε τώρα το Λιωφάγος. Λάμπας. Άντε πιάστο να το λάμπα τώρα. Βόσικας. Θα προσποιηθεί. Ο Λάμπας θα βρεθεί στο παρκέ. Θα πάρει το φάουλ.
42-41. Οι αλπινιστές είναι μπροστά με βραχία κεφαλή. Δείχνουνε να έχουν περισσότερη ενέργεια και στις δύο πλευρές του παρκέ αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι άλλωστε και το μεγάλο της όπλο. Τώρα παρατηρήσετε εγώ 10 Βαθίας και Κορονάκης. Και 40, τρίτο δεκάλεπτο. Εδώ στο κλειστό το Μελισσίο. Ευκαιρία για τους αλπινιστές να αυξήσουν την διαφορά. Με αμονικός. Μουτεβελής για 3 από την κορυφή. Έξω την γραμμή των 6.75. Θα στοχίσει ο Σουκάρης, θα πάρει ακόμα ένα επιθετικό φάουλ και θα κερδίσει ένα επιθετικό rebound, θα κερδίσει το φάουλ στη συνέχεια. Και 75 ένα μονιτός θα στοχίσει. Κορονάκης. Δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. Δικό μου το λάθος, ζητώ συγγνώμη. Κέρδισε φάουλ, πήγα να τον πιέσω. Μια χαρά τη συγκράτησε. Τρέχει το γήπεδο. Δεν θα στοχίσει. Του λείπει το σκορ απόψε του Κωνσταντίνου. Λαγιανάκος. Θα αποφύγει, όχι δεν θα αποφύγει. Θα πάρει το φάουλ του Μητροπέλη όμως. Έξι και 28. Θα παρακολουθήσουμε, έχω την αίσθηση, σε ένα πολύ μεγάλο φινάλε. Μαγκανιάρης. Τσεκάρης. Λάπα θα κλέψει. Πάει προς το καλάθι.
3-44, νέο προβάδισμα για το Λεοντάριο. Στο σώμα του Κωνσταντίνου, αυτός ήταν ο τελευταίος. Κατοχή για το Λεοντάριο, το οποίο φυσικά και δεν τα παρατάει. Την μπάλα χαμηλά στο σκούρα, τώρα το Πλαγιανάκος διάβασε το παιχνίδι. 3 δευτερόλεπτα. Έχουμε αλλαγές. Ο Κυριακίδης στη θέση του είναι αμόνη του, να πάρει τις ανάσες του κι αυτός, να καθαρίσει το μυαλό του, να αναπτύσσει δυνάμεις. Έχει δύο εξαιρετικές ενέργειες εκεί κάπου στο δεύτερο δεκάλεπτο που κυριολεκτικά χορεύει την αντίπαλη άμυνα. Ο Περόπουλος Πακρινός Κυριακίδης, την μπάλα κοντινές του και τα δικά του χέρια βγαίνει εκτός. Ακριβώς την ίδια άποψη έχουν και οι ρεφ που ήταν μπροστά, και αυτός που βρισκόταν στην baseline και αυτός που βρισκόταν στην πλάτη του Κυριακίδη. Κορονάγης Σκούρας με Λιμπερόπουλο. Πολύ καλή άμυνα αρχικά του Λιμπερόπουλου και στη συνέχεια το μαγαγεί το Μαγκαλιάρης και θα του κλέψει την μπάλα. Εξορνίδος ο αντίπαλο καλάθι, δεν θα τελειώσει τη φάση. Σαράντα τρία, σαράντα τέσσερα. Στο Αθήνος είναι στη γραμμή των ελεύθερων βολών, 4:55. Εύστοχος στην πρώτη. 44 όλα. Πέντε, σαράντα, τέσσερα. Διαφορά στον πόντο. Λάμπας Λαγιανάκος βγαίνει από τα σκριν, θα προσποιηθεί. Εκεί το σικάρι απέναντί του, θα πάρει το φάουλ. Πω, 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 πω. Τι καλάθι έβαλε ο άνθρωπος πάλι. Τι καλάθι, τι ενέργεια, το πήρε πάνω του. Θα έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή, βάζει και πάλι μπροστά το Λεοντάριο, 45-46. Εύστοχος. Δίνει προβάδισμα, 2 πόντων. Άστοχος, την μπάλα σε ποιον, στο Μακρινό. Θα δώσει στον Κυριακίδη. Και σε λίγο άσχημα. Το κυριότερο είναι να μην έχει χτυπήσει έτσι όπως έπεσε. Να ξέρω όλα καλά, θα σηκωθεί, θα κερδίσει το φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Έχουν συμπληρώσει και δύο ομάδες απεντοματικά. Τα 5-47 παραμένει. Άστοχος. Και στις δύο. Το Λεοντάριο παραμένει σε θέση οδηγού. Thank you.
Συμπληρώνει πόντον από μακρινό. Η μπάλα στο σίδερο. Θα γίνει το λάθος. Σε πρώτο χρόνο ο Καράβης δεν το εκμεταλλεύεται. Θα το εκμεταλλευτεί σε δεύτερο. Και θα φέρει το παιχνίδι στην απόλυτη ισορροπία. 47 όλα. Λαγιανάκος. Θα πάει να το Καράβης από πίσω να του κλέψει την μπάλα. Λιβερόπουλος. Πολύ ωραία. Θα βρει το Καράβη. Θα τελειώσει εκεί το αριστερό. 49-47 και πάλι μπροστά οι αλπινιστές. Παρακολουθούμε φοβερό και τρομερό παιχνίδι. Αυτό που έχουν αντιπαρατάξει οι αλπινιστές και δεν το έχει το λιοντάριο είναι αυτή η ενέργεια και αυτή η αθλητικότητα. Ο τρόπος που τρέχουν άπαντες τους αλπινιστές στο γήπεδο. Πάμε σε ένα time out 3 και 4 με το σκορ 49-47. Λοιπόν, 49-48 σκορ. Μακρινός. Εξωτός. Στο σκορ 3 πόντων. 52-48. Μπροστά με 4. Λάπας. Κώστικας. Στου τριών πόδων από τον Πλαγιανάκο. 52-51, όχι που δεν θα το έβαζε. Διαφορά στον πόντο. Λιμπερόπουλος. Θα αποφύγει πάρα πολύ ωραία το Βεργόπουλο. Ο Παγάς ασκόρεψε. Περιστροφή πλήρης και 54-51. Κώστικας. Παρακολουθούμε πολύ όμορφο μπάσκετ. Το λέμε και θα το ξαναλέμε. Και από τους δύο, Κορονάκης, λάθος, μακρινός, ακολουθεί ο Καράβης στα αριστερά του. Άρχισε να του την δώσει σε λάθος χρόνο που την έδωσε την μπάλα. Είναι δεδομένο αυτό. Μακρινός, στάθηκαν τυχεροί, Κυριακίδης είναι μόνος του, θα στοχίσει. Βεργόπουλος στο rebound. Τεχνική ποινή στον Χατζησπύρου. Στον πάγκο, μάλιστα. Αχρίαστα πω. Δεν διαμαρτυρήθηκε ο Βεργόπουλος και δεν διαμαρτυρήθηκε ο Χατζησπύρου. Yeah. 54-51. Yeah. 1-46 για το τέλος. Καράβης είναι στη γραμμή των ελευθεροβολών. Πάστατο στην πρώτη. Και μοναδική βολή που είχε στη διάθεση. 54 όλα. Μπαίνουμε στο τελευταίο λεπτό του τρίτου δεκαλέπτου. Λιμπερόπουλος. Λάθος πάσα. Καράβης θα κλέψει. Καράβης θα πάρει το φάουλ το Βεργόπουλο. Και θα έχει δικαίωμα για δύο. Έχουν βγάλει ενέργεια οι αλπινιστές, αλλά έχουν βγάλει και δύναμη τον Βυσσάλης. Σε
Πάρει από τον Πλαγιανάκο, διά 2, νέο κοβάδισμα, το μία και μία μου συνεχίζεται. Σου δίνει το screen. Εκεί το Βόσικα. Μακρινός, Λιοφάγος. Η πάσα προς τον Καράβη δεν θα βγει. 6.74 για το τέλος. Καράβης. 4. Θα πάρει το τρίποντο, όχι. Μοσικάς, έχουμε δει όλα, οπότε κρατήσαμε μια τη στιγμή, μήπως και. Λοιπόν, τέλος του δεκαλέπτου, 55-56, επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, το παιχνίδι ξεκίνησε. Λάβας. Βόσικας για τρεις. Όχι. Παγκανιάρης. Το χάσει παιδιά, απίστευτο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Τι έχει πάθει, ποιος τον έχει ματιάξει. Ένα μπαμπά να φέρουμε να ξεματιάξει λίγο από τον Κωνσταντίνο. Μετά τώρα δεν χρειάζονταν, ε. Άσοκο στην πρώτη. Ούτε τώρα. Είναι σε κακό βράδυ. Βόσικας θα κάνει το 55-60. Του.
Γανιάρης. Ο Τσικάς. Άστοχος. Ο Πλαγιανάκος βάζει το όνομά του και στα rebound. Τα έχει κάνει όλα απόψε. Έχει σκοράρει, έχει οργανώσει, έχει κατεβάσει rebound. Παίρνει το τρίποντο. 55-63, τι άλλο να κάνει. Είναι απίστευτος. Είναι απίστευτος. Είναι ο ηγέτης αυτής της ομάδας. Για μένα, να τολμήσω να το πω, ο καλύτερος παίκτης αυτής της κατηγορίας, αν είναι άλλο. Λοιπόν, πάμε σε ένα time out. 55-63, 7 και 18 για το τέλος. Επιστρέψαμε. Ούτε βεβαιείς. Θα πετύχει το καλάθι με πολύ ωραίο τρόπο. Με το αγαπημένο του αριστερό χέρι. Έχει πάει ο Μουτεβελής απέναντί του, έχουν πάει αρκετή αλήθεια. Είναι, θα μπει κι αυτό. Όχι. Ριμπάδο από ποιον. Βάλα από τα χέρια του Σικάρη, θα πέρασε εκτός. Σε σου τριών πόντων στην εκνοή, άστοχος. Κορονάκης θα κλέψει. Η μπάλα θα επανέλθει στα χέρια του Μαγκανιάρη μετά τον πλοζόν του Πλαγιανάκου. Το διάβασε καλά για να δώσει την μπάλα στο Σουκάρι. Εκείνος δεν το περίμενε, δεν την υποδέχτηκε όπως θα έπρεπε. Κατοχή για τον Λεοντάριο. Η μπάλα στα χέρια του Λάμπα, όχι. Κωνσταντίνου. Λάμπας. Πόσικας. Θα στοχίσει. Ο Σκούρας θα μαζέψει. Λαγιανάκος. Η στιγμή που έδειγναν οι αλπινιστές ελέγχουν το παιχνίδι. Ο Σκούρας θα πάρει το επιθετικό. Ο κύριος με το νούμερο 10 το πήρε πάνω του και άλλαξε το momentum του αγώνα. Θα πετύχει το καλάθι. Για να δούμε το Μαγκανιάρη τώρα. Διαμονικός θα πάρει το φάουλ από το Λάπα. Οδηγηθεί στη γραμμή των ελεύθερων βολών και θα έχει την ευκαιρία να ρίξει τη διαφορά. Εύστοχος η πρώτη. Μειώνει ακόμα περισσότερο, 58-63. Παραμένει το ριμπάο, τα πω, αλπινιστές. Μια μόνη δρόση, με το βελίς, για τρεις. Μέσα και αυτό. 61-63. Μειώνουν στο καλάθι, μεγάλο μάτς, σπουδαίο παιχνίδι. Πάμε για μεγάλο φινάλι. Τελευταία 4-53. Τι άλλο μας επιφυλάει σε αυτό το παιχνίδι, τι άλλο μπορούμε να περιμένουμε από τους παίκτες των δύο ομάδων. Θα σας πω εγώ πάρα πολλά. Μόσικας για δύο, άστοχος. Ευκαιρία για τους αλπινιστές να σοφαρίσουν ακόμα και να περάσουν μπροστά. Μουτεβελής. Μια μονιτός, ο Μαγκανιάρης κάτω, Κωνσταντίνε. Άστοχος και τώρα. Συγχωρέσω, Κωνσταντιδέλης, δεν ήταν κατά του Λεοντάριου αυτό. Τα ίδια θα έλεγα και για τον
σχολιασμός μου και η περιγραφή μου, μην θεωρηθεί ότι έχω πάρει το μέρος των αλπινιστών, σε καμία περίπτωση. Είναι και οι δύο άκρως συμπαθείς οι ομάδες. Απλά το Κωνσταντίνος είναι φιλαράκι μου. Σε προσωπικό επίπεδο το υπόθηκε ό,τι υπόθηκε. Λοιπόν, ο Βόσικας θα στοχίσει. Ζητώ συγγνώμη αν ενόχλησα κάποιον. 4 και 18 για το τέλος του παιχνιδιού. Ας δω στην πρώτη. Έστω στην δεύτερη. Σύντα 1-64. Εκπληκτική ενέργεια από τον Γιάνγκο. 63-64, μειώνει στον πόντο. Θα κλέψει και την μπάλα. Εκπληκτικός διαμονητός, Καράπης διαμονητός. Που τεθελείς, σιγά που δεν θα το κάνει. Θα στοχίσει, κοιτάξτε που πήδηξε ο Καράπης. Τώρα εδώ αντίξε τον εαυτό του. Μονομαχίες. Σικάρι με σκουρά. Και δίνουν αμέσως τα χέρια. Μπράβο στα παιδιά και τα δύο. Διότι το παιχνίδι είναι 3:54 για το τέλος. Είναι αίμα γιάμος. Η στιγμή στα ύψη. Το γαλακτικό το ίδιο. Είχαν την ψυχραιμία να δώσουν κατευθείαν τα χέρια. Μετά από την τη διεκδίκηση της μπάλας μεταξύ τους. Αρωνάκης Βοσκάς
Εκπληκτική πάσα στον Σκούρα, ο οποίος θα κάνει το 63-67. Ξεφεύγουν και πάλι με 4 κόντρα στο momentum τη στιγμή που οι αλπινιστές τους είχαν βάλει δύσκολα. Καράβης θα πάρει το φάουλ. Εκεί δοθεί για 2 βολές στα 2.35. Σωσήν ένα εκπληκτικό παιχνίδι. 69-71. Επαναλαμβάνω, εκπληκτικό παιχνίδι. Παιχνίδι διαφήμιση. Μαγκανιάρης. Καράβης. Και πάλι Μαγκανιάρης, το πρώτο του, ούτε τώρα. Και πάλι θα προσποιηθεί, θα πάρει το φάουλ. Και θα πάει στη γραμμή των ελεύθερων βολών, 65 δευτερόλεπτα για το τέλος. Για να δούμε τώρα αν θα ξεκολλήσει από τη γραμμή των ελεύθερων βολών, αν θα πάρει ψυχολογία από εκεί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και για την ομάδα του και για τον ίδιο, για αυτό το τελευταίο διάστημα που απομένει για αυτά τα τελευταία 65 δευτερόλεπτα. Θα βρει στόχο 70-71. Όλα. Λεγανάκος. Θα πάρει το βόσκα το σκριν. Βόσικας. Σκούρας. Θα πάρει το φάουλ. Από καράβι έχω την αίσθηση. Σας
43 και 69. Λάμπας στο 21. Άστοχος και στη δεύτερη, το ριμπάδο το Βόσικα. Και για να δούμε αν αυτό το ριμπάδο αποβεί καθοριστικό για την εξέλιξη του παιχνιδιού. Βλαγιανάκος για 3. Άστοχος, η μπάλα στα χέρια του Μουτεβενή. Τα 20 δευτερόλεπτα θα κερδίσει φάουλ. Ανευστοχίσει και στις 2 θα βάλει μπροστά την ομάδα του. Χρειάζεται έστω μία για να το φέρει στην απόλυτη ισορροπία και θα το κάνει. 72-72. Οι δύο ομάδες έχουν 5 συμπληρωμένα φάουλ. Οποιοδήποτε φάουλ του στέλνει στη βολή. Βολή νίκης 2-2. Τρία 21 και 57 για το τέλος. Η μπάλα στα χέρια των παιχτών της παρέας, θα το πω καλύτερα, του Κωνσταντιδέλη. Έχουν μία ολόκληρη επίθεση για να πάρουν το μάτς και μαζί με αυτό να διευρύνουν το σερί τους, αλλά να κλειδώσουν και τη δεύτερη θέση. Από την άλλη, οι αλπινιστές είναι μία άμυνα μακριά από την νίκη. Μία καλή άμυνα να διαφυλάξουν το καλάθι τους ανέπαφο, να μην βρουν διάδρομο, να μην συνδεθούν και να πάρουν μία σπουδαία νίκη. Έχουν δείξει τα χαρακτήρα και οι δύο. Τελειώνει σιγά σιγά, οι αλπινιστές περνάνε στο παρκέ, το ίδιο και το λεοντάριο για την τελευταία επίθεση, η οποία φαντάζομαι θα πάει στα χέρια του Πλαγιανάκου σε πρώτο χρόνο. Και βλέπουμε τι ο Λάμπας θα κατεβάσει. Θα δούμε. Στο Λάπα, καθαρά η μπάλα για το λεοντάριο, 8-68. Πρόλαβε ο Κωνσταντίνος και γύρισε. Έχει σφυρικτή φάουλ. Έχει σφυρικτή φάουλ, ζητώ συγγνώμη. Στέλνει το Λάπα στις βολές, τα 8-68. Εύστοχος, έστω και με αυτόν τον τρόπο. Τώρα εδώ κάνει την τύχη με το μέρος της, έτσι τα 73 όλα.
54, για να δούμε, μου το βελεί στην επαναφορά. Ποιος θα βγει τα σκριν, τα δυο Καράβης. Αυτός θα πάρει την μπάλα, πάει προς το καλάθι, είναι μόνος του, ναι! Το έκανε, 75-74. Τώρα εδώ η άμυνα του, των φιλοξενούμενων ήταν κακή πάνω στον Καράβη. Πάμε σε νέο time out. 4-22. Θα έχουν άλλη μια ευκαιρία το Λιοντάριο να πάρει εκείνο το παιχνίδι. Λοιπόν, τελείωσε και αυτό το time out. Για να δούμε τι έχουν σχεδιάσει τώρα από την πλευρά τους οι φιλοξενούμενοι. Η επίθεση. Μπάλα στο Πλαγιανάκο, θα πάρει νέο φάουλ. Τρία για 16. Δεν θα τελειώσει το παιχνίδι, μου φαίνεται αυτό ποτέ. Πλαγιανάκος πάει στη γραμμή των ελεύθερων βολών. Ένα σκηνικό το οποίο το παρακολουθούμε. Εύκολο στην πρώτη. Πήρε την νίκη 75-76 μετά από ένα σπουδαίο παιχνίδι.